Να αλλάξουμε θέμα, να δούμε τον κύριο Βάιο Τσαπρούνη, τον πρόεδρο της Ένωσης Στρατιωτικών Ξάνθης. Έτσι. Γιατί εκεί τι έχουμε? Καλημέρα κύριε Τσαπρούνη. Είναι και ο κύριος Γιαννάκος, ο πρόεδρος της ΠΟΕΔΗΝ στην οθόνη μας. Καλημέρα, καλημέρα σε όλους. Καλημέρα σας, καλημέρα. Κύριε Τσαπρούνη, μαθαίνουμε ότι το νοσοκομείο της Ξάνθης, καταγγέλλετε εσείς στρατιωτικοί, ότι είναι χωρίς μονάδα εντατικής θεραπείας. Και όλο αυτό βγαίνει μετά το θάνατο του 49χρονου, του άτυχου λοχαγού. Πείτε μας τι συνέβη με το 49χρονο λοχαγό και ποια είναι η κατάσταση στο νοσοκομείο, έτσι για να καταλάβουμε και το τι καταγγέλλετε εσείς. Την προηγούμενη Πέμπτη, λοιπόν, ο άτυχος συνάδελφός μας περπατούσε στη μονάδα του κατά τη διάρκεια της νυχτερινής εκπαίδευσης, κατέρευσε ξαφνικά. Ο γιατρός της μονάδος κατάφερε και του παρήχε τις πρώτες βοήθειες. Επειδή η κατάστασή του ήταν σοβαρή, μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο της Ξάνθης. Εδώ να σημειώσουμε ότι υπάρχουν δύο νοσοκομεία στην Ξάνθη. Το ένα είναι το στρατιωτικό νοσοκομείο, το άλλο είναι το πολιτικό νοσοκομείο. Επειδή ο άνθρωπος χρειάστηκε μονάδα εντατικής θεραπείας και επειδή στην Ξάνθη από τον Ιούνιο του 2022 δεν λειτουργεί, αναγκάστηκε να μεταφερθεί στο νοσοκομείο της Καβάλας. Ο συνάδελφος δυστυχώς την επόμενη μέρα κατέληξε και από αυτό το τραγικό γεγονός καταδείχθηκε για ακόμα μια φορά οι τραγικές ελλείψεις που έχει το νοσοκομείο της Ξάνθης στο πολιτικό, όπως και οι ελλείψεις και η μη δυνατότητα που έχει το στρατιωτικό νοσοκομείο εδώ στην Ξάνθη να αντιμετωπίσει ανάλογα περιστατικά. Το στρατιωτικό νοσοκομείο εξυπηρετεί χιλιάδες στρατιωτικούς από τη Δράμα, την Κομοτηνή και την Ξάνθη. Το δε πολιτικό νοσοκομείο εξυπηρετεί εκτός από τους στρατιωτικούς 108.000 κατοίκους του νομού Ξάνθη. Δηλαδή, ο συνάδελφός σας δεν μπορούσε να εξυπηρετεί ούτε από το πολιτικό νοσοκομείο, ούτε από το στρατιωτικό της Ξάνθης. Για το στρατιωτικό δεν το συζητάμε καθόλου. Το στρατιωτικό εδώ και χρόνια έχει υποβαθμιστεί σε κύχνες, σε κινητό χειρουργικό νοσοκομείο εκστρατείας. Δεν αξίζει καν να συζητάμε για το αν μπορεί το στρατιωτικό νοσοκομείο να εξυπηρετήσει τέτοια περιστατικά. Έχει άξιους γιατρούς, έχει τους καλύτερους γιατρούς της περιοχής. Δεν μπορούν όμως να αποδώσουν την επιστημονικότητά τους πάνω στο αντικείμενό τους, γιατί έχει υποβαθμίσει το νοσοκομείο. Η συζήτηση πρέπει ουσιαστικά να περιοριστεί στις ελλείψεις του πολιτικού νοσοκομείου. Δεν είναι δυνατόν να πληρώνουμε τόσα χρόνια κρατήσεις για την ασφαλιστική μας κάλυψη, να υπηρετούμε εδώ πάνω κοντά στα σύνορα και όταν αρρωσταίνουμε, όταν ασθενούμε, να αναγκαζόμαστε να προσφεύγουμε στην Καβάλα, στην Αλεξανδρούπολη ή στη Θεσσαλονίκη. Ελάτε κύριε Γιαννάκο. Με βάση τα διεθνή στάνταρ, το 10% των νοσοκομειακών κλινών πρέπει να είναι κλίνες μονάδων εντατικής θεραπείας. Το 10%. Στο νοσοκομείο της Ξάνθης λειτουργούσε ΜΕΘ 7 κλινών μέχρι πριν 2 χρόνια. Υπηρετούσαν 3 γιατροί. Ο ένας γιατρός συνταξιοδοτήθηκε, ο άλλος πήγε σε άλλο νοσοκομείο, έμεινε με έναν γιατρό. Και έτσι έκλεισε η μονάδα εντατικής θεραπείας. Και τα περιστατικά όλα που χρειάζονται ΜΕΘ κατευθύνονται σε άλλα κοντινά νοσοκομεία. Το περιστατικό αυτό που αναφέρει ο πολίτης, δεν είναι πολίτης, πράγματι... Ο κύριος Τσαπρούνης, εκπροσωπεί τους στρατιωτικούς, ο εκπρόσωπος των στρατιωτικών. Πράγματι, πήγε σε σοβαρή κατάσταση στο νοσοκομείο της Ξάνθης. Το νοσοκομείο της Ξάνθης χρειαζόταν ΜΕΘ, δεν είχε, και διεκομίστη στο νοσοκομείο της Καβάλας. Το νοσοκομείο της Καβάλας όμως πρέπει να σημειώσουμε ότι είναι μισή ώρα απόσταση. Δεν είναι μεγάλη η απόσταση και οι διακομιδές γίνονται με μονάδα του ΕΚΑΒ. Να μην σου τύχει είναι, κύριε Γιαννάκο, να μην σου τύχει είναι το θέμα. Δηλαδή αυτή είναι η κατάσταση, τουλάχιστον εγώ έτσι και το να σας πω ότι και στην Κοζάνη με πήρε χθες ο εντατικολόγος και εκεί θα κλείσει η ΜΕΘ, γιατί έφυγαν οι 2 γιατροί. Έμειναν με έναν γιατρό και 2 με μετακίνηση. Κάτσε μισό λεπτό, κύριε Γιαννάκο. Επί εποχής κορονοϊού, λέγαμε ανοίγουμε ΜΕΘ προκειμένου να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε την περιπέτεια αυτή, την παγκόσμια περιπέτεια. Τώρα τις κλείνουμε πάλι. Ακούστε με. Πράγματι, από 550 κλίνες ΜΕΘ, οι κλίνες έγιναν 950 επί κορονοϊού. Όμως λειτουργούν με μεγάλη επισφάλεια λόγω ελλείψεων νοσηλευτικού προσωπικού και εντατικολόγων. Και σταδιακά κλείνουν κρεβάτια.
πραγματικά υπάρχει μεγάλη έλλειψη νοσηλευτικού προσωπικού. Υπάρχει μεγάλη έλλειψη και το καταλαβαίνουμε από αυτό που μας λέτε. Ωστόσο, τώρα ξεκινά και η περίοδος η τουριστική. Στα νησιά μας, στα νοσοκομεία, πώς είναι? Ακούστε με, κυρία Φόσκολου. Συνεχώς λέμε ότι ο Σταθμάρχης ήταν μόνο στη βάρδια στο τραγικό συμβάν των τεμπών και δεν κοιτάμε λίγο την υγειονομική κάλυψη των νησιών που πραγματικά είναι ακάλυπτα από βασικές ειδικότητες γιατρών χωρίς νοσηλευτικό προσωπικό. Δυστυχώς προκηρύξεις γίνονται, αλλά όμως δεν καλύπτονται. Στους επικουρικούς πίνακες του νοσηλευτικού προσωπικού δεν υπάρχει ενδιαφέρον. Όταν ένας γιατρός παίρνει πολύ λιγότερα χρήματα από το κόστος διαβίωσης και διατροφής, γιατί να πάει σε ένα νησί να προσφέρει τις υπηρεσίες? Έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι πρέπει να ληφθούν μέτρα, να αυξηθούν οι μισθοί, τα υπηρεσιακά κίνητρα, θα πρέπει και η τοπική αυτοδιοίκηση να βοηθάει, αλλά φωνήβω όντως εν τη ερήμο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Γιαννάκο. Δεν έχουμε άλλο χρόνο. Και καλοκαιριού, ούτως ή άλλως μέχρι το καλοκαίρι θα τα ξαναπούμε πολλές φορές, γιατί έχει σημασία να το επισημαίνουμε αυτό. Γι' αυτό και το θέτει η Χρύσα. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Γιαννάκο. Δεν έχουμε άλλο χρόνο. Δεν έχουμε άλλο χρόνο, κύριε Γιαννάκο. Δεν έχουμε, γιατί πρέπει να. Η προεκλογική περίοδος μπορεί να υπάρξει χαλαρότητα και για το καλοκαίρι. Ωραία. Εντάξει, κύριε Γιαννάκο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, όπως και τον κύριο Τσαπρούνη. Την καλημέρα μας, κύριε Τσαπρούνη. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, καλή. Να κλείσουμε την εκπομπή με